που το λέμε εμείς. Τα λέιζερ είναι μηχανήματα που μπορούν να χρησιμοποιηθούν μόνο από γιατρό ή μόνο υπό την σκέπη ιατρού. Δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε Ινστιτούτα, δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν σε γυμναστήρια, διότι είναι συσκευές που χρειάζονται ιατρικές γνώσεις. Τα διάφορα συστήματα που δεν είναι λέιζερ και βγάζουν απλώς φως, μπορείτε να τα δείτε σε Ινστιτούτα ή σε γυμναστήρια ή και σε κομμωτήρια ακόμα. Όμως το λέιζερ είναι μόνο ιατρική θεραπεία. Υπάρχουν διάφορα είδη λέιζερ για διάφορα είδη προβλημάτων. Ένα από τα πιο γνωστά είναι η αποτρίχωση. Η αποτρίχωση με λέιζερ συνήθως είναι μονοχρωματική δέσμη λέιζερ, η οποία στοχεύει στη μελανίνη της τρίχας. Η μελανίνη της τρίχας λοιπόν, άρα η μαύρη τρίχα είναι αυτή που στοχεύεται καλύτερα από το λέιζερ. Το καλύτερο λέιζερ αυτή τη στιγμή που αντιμετωπίζει με μεγάλη ακρίβεια το πρόβλημα της υπερτρίχωσης είναι του Αλεξανδρίτη, όπου δρά ακριβώς στο φάσμα της μελανίνης, άρα χτυπάει ακριβώς το πρόβλημα στη ρίζα του. Για ένα πρόβλημα ποδιών, σώματος γενικά, απαιτούνται 7 έως 9 συνεδρίες ανάλογα με την ορμονική διαταραχή που προϋπάρχει, και αυτό είναι κάτι που θέλω να συμπληρώσω εδώ, ότι απαραίτητα είναι πριν ξεκινήσουμε μια διαδικασία αποτρίχωσης να γίνει ένας ορμονικός έλεγχος, μήπως υπάρχει κάπου αλλού το πρόβλημα, και αντιμετωπίζουμε μόνο το πρόβλημα και όχι την αιτία, μόνο το σύμπτωμα και όχι την αιτία. Το λέιζερ λοιπόν Αλεξανδρίτη αντιμετωπίζει το πρόβλημα στην ρίζα του. Απαιτούνται 7 έως 9 θεραπείες για την περιοχή του σώματος, όμως για την περιοχή του προσώπου που είναι όρμονα εξαρτώμενο είναι λίγο περισσότερο. Είναι